Ποιος άλλος θα ήθελε να μιλήσει? Όλοι θέλουν να μιλήσουν, για να δούμε ποιος θα είναι. Καλησπέρα σας, κύριε Πρόεδρε. Είμαι από Ιράν, 11 χρόνια ζω εδώ, 11 χρόνια δουλεύω εδώ. Έχω μάθει μια ελληνική γλώσσα, να μιλήσω, έχω φίλους, έχω παρά εδώ. Και... Ποια οργάνωση εκπροσωπείτε? Δεν είστε... Ιράν. Είστε... Από Ιράν είμαι. Και μετά από 11 χρόνια η ελληνική κράτος με πιάνει λόγω χαρτιά και με βάζει σε κέντρα κράτηση. Για 11 μήνες ήμουνα μέσα. Τώρα το ερώτημα είναι, το δικό μου ερώτηση είναι, πώς θα με αποζημιώσει το ελληνικό κράτος για αυτό το κακό που μου έχει κάνει. Και από τη στιγμή που μου άφησαν ελεύθερο, μου έχουν δώσει ένα χαρτί που δεν μπορώ να λειτουργώ σαν άνθρωπος με αυτό το χάρτη. Δηλαδή δεν μπορώ να νοικιάσω το σπίτι, δεν μπορώ να δουλέψω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα με αυτό το χάρτη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πες που... Από πού? Ματζίπ. Πες που είσαι. Επειδή νομίζω ότι το παράδειγμα σου είναι παιδαγωγικό. Γιατί συνήθως αυτό το οποίο ακούμε, ειδικά από μέσα ενημέρωσης, είναι ότι εκεί σε αυτά τα κέντρα είναι στοιχεία επικίνδυνα, είναι οι λεγόμενοι λάθρομετανάστες που κάποιοι επιμένουν να χρησιμοποιούν αυτόν τον όρο, τον κατάπτυστο όρο που περιέχει μέσα του τον ρατσισμό. Που έχω ζήσει εγώ εκεί θα ήθελα να μας πεις λίγο παραπάνω πράγματα. Τι σήμανε για σένα? Καταρχάς χαίρομαι που είσαι εδώ ανάμεσά μας και όχι ακόμα. Και εγώ χαίρομαι. Εκεί. Τι ήταν αυτή η εμπειρία και πώς ένας άνθρωπος που ήταν 11 χρόνια σε αυτόν τον τόπο βρέθηκε κλεισμένος σε μια φυλακή και σε τι συνθήκες? Πώς το βρήκα τον εαυτό μου σε φυλακή? Ήταν πολύ απλό. Με πιάσει στην αστυνομία και μου ζήτησαν χαρτιά. Δυστυχώς τα χαρτιά μου είχαν λήξει μετά από 11 χρόνια, μετά από τόσο καιρό. Δεν το ανανεώνουνε, δεν το ανανέωσαν τότε. 3 μήνες ήμουν στο Κόρινθο. Στο Κόρινθο μόνο μπορείς να κοιτάξεις την ελευθερία. Δεν μπορείς να τον νιώθεις. 5 μήνες ήμουν στο Πετρουράλι. Στο Πετρουράλι σου λείπει ο ήλιος, ο ουρανός. 3 μήνες ήμουν στο Μινίδη, Αμυραλέζα. Εκεί σου λείπει τα καταριότητα. Φαγητό, ιατρική. Να ζήσεις σαν άνθρωπο. Σε όλα τα στρατόπεδα αυτά που είπα ισχύει όλα. Ισορροπία δεν έχουνε. Μεταφραστής δεν υπάρχει. Φάρμακο δεν υπάρχει. Χειμώνα να περάσεις με καλοκαιρινή ρούχα. Να περπατάς πάνω από τα πέτρα. Να ζήσεις ανάμεσα τα ποντίκια. Και το πιο χειρότερο από όλα, να ζητήσεις γλυκό νερό να πίνεις. Κόλαση. Αυτά έχω να πω. Σε ευχαριστώ που ήρθες και που μίλησες, γιατί δεν είναι αυτά, μπορεί να φαίνονται αφηγηματικά, αλλά είναι κατάθεση ψυχής και ξέρω πόσο δύσκολο είναι, αλλά είναι και πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εκείνους που διαμορφώνουν άποψη και αντίληψη μέσα από έναν παραμορφωτικό φακό. Και έχει κάποια στιγμή σημασία να δούμε κατάματα την αλήθεια.
Και πραγματικά σε ευχαριστώ και που ήρθες και που μίλησες. Και εγώ ευχαριστώ. Και ευχόμαστε κάποια στιγμή να μπορέσεις να ξεχάσεις, αν θα υπάρξει. Ίσως Κοίτα, να μην πρέπει να ξεχάσεις. δεν Ίσως και εμείς ξεχνιέται. να μην πρέπει να ξεχάσουμε. Και δεν ξεχνιούνται αυτά. Δεν ξεχνιούνται, Εμείς δεν πρέπει να ξεχάσουμε, εύχομαι να ξεπεράσεις. Είναι σαν έργο που έρχεται κάθε βράδυ προς τα μάτια μου. Τότε που κινούν τα μάτια μου. Κάπως πιστεύω από εδώ και πέρα πρέπει να ζήσω με αυτά τα αναμνήσεις που έχω στο μυαλό μου. Δύσκολο θα περάσω, το ξέρω και δεν ξεχνιέται. Απλά πρέπει κάπως να το παλέψω. Σωστά είπα. Πολύ σωστά.